πριν φύγει, κοκάλωσε μπροστά στην Αγάπη. Τα μάτια της γύρισαν και όταν συνήλθε, την όρκισε να με κρατήσει ασφαλή, γιατί έπρεπε να μείνει μακριά μου. Προστάτευσε το παιδί μου. Για να έχει μέσα της τη δική μου δύναμη να μην το μάθει ποτέ κανείς. Κανείς δεν ξαναείδα από τότε. Όταν άρχισαν τα οράματα, η Αγάπη αποφάσισε να μου μιλήσει, γιατί κατάλαβε πως αν μαθευτεί θα έχω προβλήματα. Και όπως βλέπεις, η φόβη της ήταν σωστή. Αυτό δεν σημαίνει ότι είχε το τέλος που είδες. Μπορεί να επηρεάστηκες από όσα συμβαίνουν. Δεν ήταν η πρώτη φορά. Είδα ξανά το ίδιο πράγμα, στο ίδιο σημείο, εκεί στο Τέναρο. Θεοφανώ. Ήταν τυλιγμένη στις φλόγες. Δεν μπορεί να συνέβη στα αλήθεια. Θα